Βρισκόμαστε στη Ραφίνα, στο φιλόξενο χώρο του Λυκείου των Ελληνίδων, όπου και γίνεται η εκδήλωση προς τιμήν του παππού μας, του Τρίφωνα Ευαγγελίδη. Παππούς τώρα, θα βγάλει λόγο ο παππούς. Όλους. Πρώτα τον κύριο Τρίφωνα Ευαγγελίδη, τον άλλο εγγονό τέλος πάντων του τιμόμενου προσώπου, τον κύριο Γιάννη, την άλλη εγγονή, την κυρία Παρθενόπη, εγγόνια και δισεγγονή εδώ πέρα, και τρεις εγγονοί και δισέγγωνα, πολύ κόσμο, μέλη του Λυκείου μας. Λοιπόν, τώρα είμαι υποχρεωμένη να πω ότι η σημερινή μας παρουσίαση ξεκίνησε από μια ιδέα που είχε ο Στάθης ο Δημητρακός, το ξέρετε όλοι σας, σε μια συνάντηση που είχε γίνει ένα χρόνο περίπου πριν, έτσι νομίζω είναι, με τους ανθρώπους που παρακολουθούν το blog trigliani.gr, είναι εδώ ο Παναγιώτης, ο οποίος το τρέχει. Και στη συζήτηση εκείνη έγινε η κουβέντα ότι για τον περίφημο Τρίφωνα Ευαγγελίδη, έναν πολύ σημαντικό λόγιο συγγραφέα, καθηγητή, ιστορικό, τι να πούμε τέλος πάντων, πολλές ιδιότητες είχε ο άνθρωπος, δεν έχει γίνει κανένα αφιέρωμα στη Ραφίνα. Εκτός από ένα δρόμο, νομίζω έχουμε ένα δρόμο με το όνομα. Ναι. Πιστεύουμε ότι είναι μια πολύ καλή αρχή, θεωρούμε τιμή για το Λυκειό μας, ότι είμαστε οι πρώτοι που κάναμε αυτό το βήμα. Πιστεύουμε ότι μπορεί και πρέπει να ακολουθήσουν και άλλα, και όχι μόνο και για άλλα πρόσωπα, είτε παλαιότερα είτε και νεότερα ακόμα, σημαντικούς ανθρώπους του τόπου μας και της Τρίγλιας, που πάντοτε τη θυμόμαστε, έτσι. Και επίσης υπάρχει και μια πρόταση, την οποία είναι προσωπική μου, εγώ την έχω σκεφτεί, πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να τιμήσουμε ακόμη περισσότερο αυτόν τον άνθρωπο, αφιερώνοντας τη Δημοτική Βιβλιοθήκη στο όνομά του. Εγώ το κάνω σαν πρόταση, νομίζω πως είναι μια καλή πρόταση αυτή. Λοιπόν, τώρα εγώ δεν θέλω να πολυλογήσω. Θα μιλήσει ο κύριος Τρίφωνας Ευαγγελίδης, ο συνονόματος εγγονός, για την ζωή και όλα τα θέματα που αφορούν τον βίο και την πολιτεία του τιμωμένου προσώπου. Θα ακολουθήσει η κυρία Νικοπούλου, η οποία θα μας μιλήσει για το βιβλίο του Ντοβρίλιο, Τρίγλια, ο Στάθης ο Δημητρακός, ο οποίος και αυτός θα πει λίγα λόγια στη συνέχεια για τον περίφημο Τρίφωνα Ευαγγελίδη. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Αγαπητοί φίλοι, πριν αρχίσω την παρουσίαση της ζωής και του έργου του έννοιας του παππού μου Τρίφωνας Ευαγγελίδου, τον οποίο δεν είχα την τύχη να γνωρίσω, πέθανε 5 και πλέον χρόνια πριν γεννηθώ, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά από βάθος καρδιάς, προσωπικά και εκ μέρους των αδελφιών μου,
Το παράρτημα Ραφίνας του Λυκείου Ενίδων και την πρόεδρό του, κυρία Ελένη Καχρημάνη, λυπάμαι που δεν μπορεί να είναι σήμερα κοντά μας, για την τιμή που αποδίδουν σήμερα στη μνήμη του, προσθέτοντας ότι η σημερινή εκδήλωση συμπίπτει σχεδόν με τα 150 χρόνια από τη γέννησή του. Αν μάλιστα προσθέτω αυτό που δεν ήξερα, ότι η ιδέα γεννήθηκε εδώ και ένα χρόνο, θα ήταν ακριβώς το Φεβρουάριο του 2013 συμπληρώθηκαν τα 150 χρόνια από τη γέννησή του. Οπότε ένα χρόνο πριν συμπίπτει συμπτωματικά, όπως γίνεται προθέσεως. Ακόμη, ευχαριστώ την αγαπητή κυρία Σωσό Λέου, η συμβολή της οποίας στην οργάνωση και την παρουσίαση της σημερινής εκδήλωσης υπήρξε ανεκτήμητη. Λέω εγώ ότι χωρίς εκείνη δεν ξέρω αν θα γινόταν. Ευχαριστώ επίσης όλους τους δύο ομιλητές, την ιστορικό και ερευνήτρια κυρία Άννα Νικοπούλου και τον γιατρό και παλιό μου φίλο από την περίοδο που συνυπήρξαμε στο νοσοκομείο του Ερυθρού Σταυρού, Στάθη Δημητρακό. Τέλος, ευχαριστώ όλους εσάς που τιμάτε σήμερα την παρουσία σας εδώ, τη μνήμη του Τρίφωνος Ευαγγελίου. Λέω Ευαγγελίδου γιατί έτσι το έγραφε εκείνος. Δεν έλεγε Ευαγγελίδου, Ευαγγελίδου. Ο Τρίφων Ευαγγελίδης γεννήθηκε στην Τρίγλια της Βυθινίας την 1η Φεβρουαρίου 1863, εορτή του Αγίου Τρίφωνου. Και προφανώς γι' αυτό του δόθηκε και το όνομα Τρίφων. Εδώ βλέπουμε κάποιους χάρτες της περιοχής. Για την παιδική του ηλικία ελάχιστα πράγματα είναι γνωστά. Δεν ξέρω γιατί τα παιδιά του, ο πατέρας μου και οι δύο την γνώρισε, γιατί άλλοι πέθαναν δεν μας έλεγαν πολλά πράγματα, ίσως δεν ήξεραν και εκεί. Το βέβαιο είναι ότι ο πατέρας του ονομαζόταν Ευάγγελος και είχε άλλο επώνυμο, το οποίο δεν παραδόθηκε από τα παιδιά του, που δεν ζουν πια, στα εγγόνια του, τα οποία δεν το γνώρισε. Από αφηγής του πατέρα μας γνωρίζουμε μόνο ότι το επώνυμό του δεν άρεσε στον δάσκαλό του, ο οποίος κάποτε τον ρώτησε από τον πατέρα του, και όταν έμαθε ότι τον έλεγαν Ευάγγελο, του είπε: το εξής θα λέγεται σε Ευαγγελίδη. Το όνομα της μητέρας του ήταν Μαρία, και γι' αυτό η μοναχοκόρη του έδωσε αυτό το όνομα. Έμεινε ορφανός από μητέρα σε πολύ νεαρή ηλικία, δεν είμαι σίγουρος αν πέθανε και στη γέννα ή πολύ σύντομα μετά, και δεν είχε αδέρφια. Φοιτησε αρχικά, όπως γράφει ο ίδιος στο έργο του Τρίγλιο, εν αλληλοδιδακτική σχολή της πατρίδος του Τριγλίου και κατόπιν από το 1878 μέχρι το 1884 στην, εδώ καλώ τη γλώσσα του ίδιου, εν το φαναρίο του Κωνσταντινούπολης μεγάλη του γένους σχολή. Όταν αποφύτησε, κατέβηκε στην Αθήνα και παρακολούθησε φιλολογικά μαθήματα στη φιλοσοφική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Υπάρχει μια, δεν ξέρω αν πήρε τότε το πτυχίο της φιλοσοφικής Αθηνών ή πήγε πρώτα στη Λειψία και έγινε διδάκτορας και μετά ήρθε εδώ και πήρε το πτυχίο της φιλοσοφικής Αθηνών. Ένας προδίτης λόγιος, που θα μιλήσω αμέσως μετά, λέει ότι πήρε πρώτο πτυχίο. Τον πατέρα μου αγαπούσε ότι μάλλον πήγε πρώτα στη Λειψία και μετά ήρθε εδώ όντας διδάκτορας ήδη της Λειψίας και πήρε και το πτυχίο της Πανεπιστημίου Αθηνών. Λοιπόν, στη συνέχεια έφυγε στη Γερμανία και ολοκλήρωσε τις σπουδές του Πανεπιστημίου της Λειψίας, το οποίο υπέβαλε ενέσιμο διατριβή, γραμμένη στα αρχαία ελληνικά, στην αρχαία αττική διάλεκτη γράφη, με αντικείμενο την ιστορία της Κίη, η οποία νομίζω είναι πολύ κοντινή πόλη στην Τρίγλιο, και τίτλο «Ιανών Πολιτείας», και ανακηρύχθηκε διδάκτορ το 1892. Επιστρέφοντας στην Αθήνα, ασχολήθηκε με τη συγγραφή βιβλίων και μελετών ιστορικού και θρησκευτικού περιεχομένου. Τώρα εδώ έχω μια καινούργια πηγή, την οποία μου έδωσε χτες μέσα του αδερφός μου, ενός Ρόδιου καθηγητή του. Λοιπόν, όπως αναφέρει ο Ρόδιος καθηγητής και διδάκτορας θεολογίας Γεώργιος Βεργοτής στο έργο του «Εκπαίδευση στο κοινό της Ρόδου κατά την Ιδεοκρατία», ο Τρίφων Ευαγγελίδης διακρίθηκε ως καθηγητής, ιστορικός, θεολογών ιστορικός, μυθιστοριογράφος, μεταφραστής, συγγραφέας τουριστικών οδηγών, η περίφημη Μπέντεκερ που λένε, και ένα που έλεγα προηγουμένως και είναι εκτός κειμένου, σε αυτούς τους οδηγούς, στην παλιά έκδοση που εγώ, θα βρει γύρω σε 100 διαφημίσεις όλων των μαγαζιών των επιχειρήσεων που λειτουργούσαν στην Αθήνα το 1911 και το 1920 που βγήκε στη Νέα Σελάδα. Συνεργάτης επιστημονικών εντύπων και βιβλιοκριτικός σε διάφορα περιοδικά και εφημερίδες. Ο Ευαγγελίδης υπήρξε πολύπλοκος και πολυγραφότατος συγγραφέας. Η ποικιλία των ενευρυθέντων θεμάτων δείχνει άνδρα με πλούτο γνώσεων, εργατικότητα και εγκυκλοπαιδεία ευρεία. Ήταν επιστήμονας, συνάμα εκπαιδευτικός, νουνεχής, γι' αυτό το έργο που μας κληροδότησε κατέστη πολύτιμη πηγή για τους νεότερους επιστήμονες. Αυτά επαναλαμβάνω, δεν τα λέω εγώ, τα λέει ο Βεργοτής.
Το καλοκαίρι του 1892 πήγε στην Τρίγλια και παρέμεινε για αρκετό διάστημα στην περιοχή, το πήρα από το βιβλίο του μέσα το Τρίγλιο αυτό το στοιχείο, επισκεπτόμενος και μελετώντας διάφορες ιστορικές τοποθεσίες. Κατά τη διαμονή του εκεί, όπως αναφέρει ο ίδιος στο βιβλίο του Τρίγλια, αλλά και ο Γερμανός καθηγητής Γιωχάνης Ντρέσκε στο έργο του, ο Ευαγγελίδης πραγματοποίησε σημαντική αποκάλυψη σχετική με τη θέση της σπουδαίας μεσαιωνικής μονής της Ιγριανής ή του Μεγάλου Αγρού. Οι έρευνες του αυτές κίνησαν υπόνοια στην τουρκική εξουσία, η οποία τον θεώρησε ύποπτο για κατασκοπία. Το έχω ακούσει εγώ τον διάκονο του. Τον συνέλαβε, κατέσχε τα σχεδιαγράμματα που είχε απάνω του, νομίζοντας ίσως ότι είναι σχεδιαγράμματα κάποιων στρατιωτικών χώρων, δεν ξέρω τι, και τον κράτησε φυλακισμένο σε διάφορους τόπους από τις 20 Αυγούστου μέχρι τις 2 Σεπτεμβρίου του 1892. Εδώ προσθέτω κάτι. Ενώ όλοι γράφουν την Τρίγλια με γιώτα, ο Ευαγγελίδης την γράφει με έψον και στον τίτλο του βιβλίου. Ο Ευαγγελίδης διατηρούσε σχέσεις με τους συμπατριώτες του Τριγλιανούς, όπως φαίνεται από φωτογραφία που περιλαμβάνει στο βιβλίο του Βρύλιον Τρίγλια. Νομίζω βλέπω το Σάπαρη, τη Σταλίδη, σε Σταυρίδες και Σάπαρες. Μάλιστα είναι το Σάπαρη, που είναι ο δρόμος του Το 1899 έφυγε στο Βερολίνο, όπου ίδρυσε μαζί με τους καταγόμενους από την τραπεζούντα αδελφούς Ιεροπλέους και τον Κλεάνθη Νικολαίδη την εβδομαδιαία εφημερίδα Νέα Ελλάς, η οποία συνεχίστηκε και στην Αθήνα το 1901. Το 1901 επίσης διορίστηκε στη δημόσια εκπαίδευση και υπηρέτησε μέχρι το 1930 ως καθηγητής, σχολάρχης και γυμνασιάρχης σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας. Ειδικότερα δίδαξε μεταξύ άλλων στα γυμνάσια Πόρου, Σιλιξήρου, Στυλίδας, Πόλου, στο πρώτο γυμνάσιο Πατρών και στη Θήβα. Έγινε γυμνασιάρχης στη Ρόδο και έπειτα στο Πλουμάρι, στη Σιτία, στα Καρδάμελα και στη Σάμπα. Σημαντικό κεφάλαιο στα δρομεία του Ευαγγελίδου αποτελεί η θητεία του ως διευθυντή του Βενετοπλίου Γυμνασίου της Ιταλοκρατούμενης Ρόδου 1914-1916. Σύμφωνα με πληροφορίες που αντλούμε από το προαναφερθέν έργο του Γεωργίου Βεργοτή, το έτος 1914 το Υπουργείο Παιδείας του Ελληνικού Κράτους διαπραγματεύεται με τον Τρίφωνο Ευαγγελίδη και τον διορίζει γυμνασιάρχη στο Βενετόπουλο. Έτσι, όπως αναφέρει ο Βεργοτής, η παιδεία στη Ρόδο διευθύνεται από μια τέτοια προσωπικότητα διεθνούς εκνοβολίας που γνώριζε εκτός από τα ελληνικά, γερμανικά, ιταλικά, γαλλικά και τουρκικά. Άξια προτοχή, συνεχίζει ο συγγραφέας, παραμένει η συμβολή του στην προβολή της ιστορίας εκπαιδεύσεων των νησιών του Δωδεκανήσου και ιδιαίτερα της Ρόδου. Έχει γράψει βιβλίο Οδοντιακά και ένα μικρό δεύτερο θέμα. Τώρα, ως προς την προσωπική ζωή του Ευαγγελίδη, θα πρέπει να αναφέρουμε ότι το 1901 παντρεύτηκε την Παρτενόπη Ζολότα, 1870-1957, κόρη του ιερέως Ιωάννου Ζολότα και αδελφή του λογίου γυμνασιάρχου και συγγραφέως της πεντάτων ιστορίας της Κίου Γεωργίου Ζολότα, 1845-1906, και του καθηγητού της εισαγωγής και της ερμηνείας κοινής διαθήκης στη Θεολογική Σχολή και Πρίτανη, 1910-1911, του Πανεπιστημίου Αθηνών Εμμανουήλ Ζολότα, 1858-1919. Από ό,τι έχω ακούσει, το προξενείο το έκανε ο Γιώργος Ζολότα, γνώριζε στο Μεταβούλιο. Παιδιά του Τρίφωνος και Παρθενόπης Ευαγγέλου ήταν ο Ευάγγελος 1903-1945, ήταν νεότατος μετά τις κακοκίες κατοχής από την προδιάθεση του στομάχου, γεωπόνος με σπουδές στο εξωτερικό και φυτοπαθολόγος, διευθυντής του Υπουργείου Γεωργίας σε νεαρότητα ηλικία. Ο Ιωάννης, 1904-1982. Αρχικά ήταν διευθυντής του Υπουργείου Οικονομικών, είχε εξαντλήσει την ιεραρχία στα 39 του χρόνου και φτάσει διευθυντής άλλου. Δικηγόρος και βουλευτής 1958-1963 της προδικτατορικής ΕΔΑ, ο οποίος στη διάρκεια της δικτατορίας των Συνταγματαρχών εξορίστηκε για 3 σχεδόν χρόνια στη Γιάρο και το Λέρο. Ο πατέρας του Γεώργιος 1906-1970 φιλόλογος, η Μαρία 1906-1977, που εξορίστηκε και αυτή μαζί με τον σύζυγό της δικηγόρο πυρός Αθανάσιο Λιγόπουλο 1998 χρόνων, 1889-1987 στη Γιάρο από τη Χούντα, και τέλος ο Αριστίδης 1909-1937 δικηγόρος που πέθανε 28 χρονών από τύφη. Στα χέρια μας έχουμε 3 φωτογραφίες του με την οικογένειά του. Η μία είναι του 1907, τα 2 βρέφη, εδώ είναι ο πατέρας μου και η δίδυμη αδελφή του η Μαρία. Η φωτογραφία είναι στα Πατήσια παρμένη. Δεν ξέρω αν ήταν τότε στη Σύρο. Η φωτογραφία, όπως διαγράφει ο ίδιος, ήταν παρμένη στη θέση αλυσίδα τέρμα Πατησίου. Μπορεί να ήταν στη Σύρο, αλλά να ερχόταν στην Αθήνα. Εδώ, να σας φανεί, αν κρατήσετε λίγο, βλέπω ένα φαίνεται παράδοξο. Η γυναίκα αυτή που ήταν η γιαγιά ήταν 37 ετών. Και
και δείχνει η σημερινή 55 και παραπάνω. Και αυτά είναι τα δύο μεγαλύτερα, ο Γιάννης και ο Ευάγγελος. Ερχόμαστε τώρα σε μια δεύτερη φωτογραφία το 1914, εκείνος είναι 49 χρονών, η παιδιά 44, τα παιδιά ξεκινάνε από 5 μέχρι 11. Και η πιο πρόσφατη είναι το 1922, αμέσως μετά την καταστροφή συγκεκριμένα, που φαίνονται αρκετά μεγαλύτερα τα παιδιά, μολονότι η εικόνα δείχνει ανθρώπους μεγάλους. Ο πατέρας με εδώ δεξιά είναι 16 χρονών. Το βλέπουμε τη γραβάτα και λες ποιος τραντάρης είναι, και ο Ευάγγελος είναι 19. Και ο Θείος φοράει τη στολή του τελωνιακού, τότε ήταν τελωνιακός. Με τις επομίδες. Με τις επομίδες και πέρα. Καθώς και μια πιο πρόσφατη του 1925, στην οποία εικονίζει το 62χρονο Ευαγγελίδης, θα ρίξει και βλέπεις έναν παππού 80 χρονών, και η κόρη του 19 χρονών, μάλιστα, μοναχοκόρη. Εγγόνια του είναι εκτός από μένα, που γεννήθηκε το 1946 και ήμουν δικηγόρος και νομικός σύμβουλος του νοσοκομείου Φρός Σταυρός. Τα αδέλφια μου, Γιάννης, που είναι εδώ και πέρα, είναι την κάμερα της μόνης, γεννήθηκε το 1948 και υπηρέσει της Τράπεζας Ελλάδος, ενώ διετέλεσε διευθυντής και αντιπρόεδρος του Τμήματος Υγείας και Παρθενόπη, να πω πότε γεννήθηκες. Που γεννήθηκε το 1951, άρα έχει να φανταστείς ότι έχει εγγονό 12 χρονών. Γιατί η κόρη της που είναι εδώ παντρεύτηκε πολύ μικρή. Είναι και ο πατέρα μου έλεγε, εγώ είμαι 50, είμαι 45, αλλά σε δίδυμη. Ήταν δίδυμο με την αδερφή του. Και έφυγε πρόωρα από τη ζωή πριν από ένα χρόνο, σε ηλικία 55. Που είχε αφήσει δύο παιδάκια, 19. Ένας από τους σημαντικούς δεσμούς του Τρίφωνος Ευαγγελίου με την ιδιαίτερη πατρίδα του Τρίγλου υπήρξε και η φιλία που τον συνέδεε από τα δικά του χρόνια με τον επιφανέστερο του Ιωλιανό, την Εθωμάρτυρα και ήδη Άγιο Χρυσόστομο Σμύρνης το 1867-1922. Φιλία που κράτησε μέχρι το θάνατο του Μητροπολίτη. Οι δύο άντρες διατηρούσαν επαφή με αλληλογραφία. Πόσο τακτική ήταν, δεν είμαι σε θέση να γνωρίζω. Πάντως, οι δύο επιστολές του Χρυσοστόμου που βρίσκουν στα χέρια τα δικά μου και του αδελφού μου απαντούν σε επιστολές του Ευαγγελίου. Εδώ βλέπουμε την πρώτη επιστολή. Χαρακτηριστικά των αισθημάτων που έδωσε ο Ιεράρχης για τον Ευαγγελίδη, τα οποία προφανώς ήταν αμοιβαία, είναι ο χαιρετισμός με τον οποίο αναρχίζει οι πρώτες επιστολές του. Φίλοι τα τέμι συμπολίτα και παιδικέ φίλοι. Και η φράση σας λιποφιλώ, ο φίλος, ο συμπολίτης και αδελφός, με την οποία κλείνει. Ενώ στη δεύτερη από αυτές, ο Χρυσόστομος, αναφέρεται στο γιο του Ευαγγελίου και πατέρα μας Γεώργιο, αρχικά δάσκαλο και συνέχεια καθηγητή θεόλογο, ο οποίος κατά το ακαδημαϊκό έτος 1921-22 φοιτήσε στο διδασκαλείο της Μύρνης. Θα προσθέσω τώρα εκτός κειμένου ότι πριν από μερικά χρόνια ήρθε στο γραφείο μου στην Ερυθρό, όταν υπηρετούσα, η κυρία Κοντοπούλου, η οποία είναι εγγονή της αδερφής του Χρυσοστόμου Σμύρνη. Και επειδή θα ξέρετε ένα βιβλίο αφιερωμένο στον παππού της, τον Ηρακλή Τσίτερ, το έχετε το φέρας του κειμένου, μου ζήτησε μια φωτογραφία, είναι αυτή η φωτογραφία που είδατε πρώτη, η οποία βγήκε από την άλλη του 7, κόψαμε το κεφαλάκι και το εξεργάστηκαν εδώ οι κόρη με τη γραφίστρια και έγινε αυτή η φωτογραφία. Λοιπόν, και αφού μου έφερε το βιβλίο, μου έφερε δώρο να μου αποδέσει το βιβλίο του 3 τόμους της αλληλογραφίας του Χρυσοστόμου. Την έφερε και την έκανε δώρο. Πολυτελή έκδοση του Εθνικού Ιδρύματος Στρατεύματος. Η φωτογραφία που είδατε λίγο πριν του. Αυτή η φωτογραφία είναι μέσα από αυτό το βιβλίο και έχει χειρόγραφη αφιέρωση του Μητροπολίτη στον ανιψιό του, τον μετέπειτα Μητροπολίτη Αυστρίας, τον Χρυσόστομο Τσίτερ, παιδικό φίλο του θείου μου του Μεγάλου, δεν έχει συνομιλεί. Λοιπόν, να ξανάρθουμε στο κείμενο, τελειώς τα είδαμε τις επιστολές και θα μπορώ να προχωρήσω στις επιστολές. Κάνετε τα σημάδια του χρόνου, είναι εμφανή. Μιλάει εσύ για κάποια, θα τον βοηθούσε ο Δεσπότης να εκδώσει το βιβλίο, μετά πέθανε ο Δεσπότης και τον βοήθησε ο Διόδωρος Χαράλτσης, ο άλλος λίγο τελειώσει με τον πολίτη και τη φωτογραφία της. Λοιπόν, χαρακτηριστικά των αισθημάτων με το είπαμε. Η τελευταία συνάντησή τους έγινε κάτω από δραματικές συνθήκες. Συγκεκριμένα ο Ευαγγελίδης ταξίδευσε στη Μικρά Ασία τον τελευταίο μήνα πριν από την καταστροφή. Όπως φαίνεται από την άδεια ελευθέρας μεταβάσεως που χορήγησε το δεύτερο επιτελικό γραφείο της Τραπεζάς Μικράς Ασίας στις 26 Ιουλίου 2022. Στην άδεια υπάρχει και μια μικρή φωτογραφία του
τύπου ταυτότητας. Αυτό έχει και συνέχεια κάτω, είναι ολόκληρο το φύλλο πορείας που πήγε από μια πόλη από την άλλη. Πώς είδες το θέμα? Αυτό. Όχι, μια χαρά είναι, όχι. Μετά είναι. Αυτή είναι η επιστολή, αυτό είναι. Μου κάνει εντύπωση και είναι προφανές ότι δεν μπορούσα να καταλάβω στην Αθήνα ότι επέκειται η καταστροφή. Για να ξεκινήσει τώρα ο Ευαγγελίδης ένα μήνα πριν από την καταστροφή να πάει στην Τρίγλια, είναι προφανές ότι δεν φανταζόταν στην Ελλάδα ότι ερχόταν με τόσο βήματα γρήγορα η καταστροφή. Λοιπόν, είναι συγκλονιστικά τα λόγια του ιεράρχη προς τον Ευαγγελίδη τις κρίσιμες εκείνες ώρες, όπως τα μεταφέρει ο ίδιος συγγραφέας το Βρύλιον Τρίγλια. Αρχικά του είπε ο δεσπότης, έλα κάτσε μαζί μου. Λέει, δεν μπορώ. Έχω γυναίκα και 5 παιδιά. Εσύ να έρθει μαζί μου για να σωθείς. Λοιπόν, και λέει, δεν την παράκλησή μου να έλθει μαζί μου ισχύουν, η απάντησή του ήτο. Ο καλός επιμείνει κήθηση την εαυτού ψυχή υπέρ των προβάτων. Και εδάφησε. Και συνεχίζει μετά ο Ευαγγελίδης ότι εγώ έφυγα με μεγάλες δυσκολίες, εκείνο τον έφυγε να πει τον Ρεζίνα Σάκη και λοιπά, θα κάνει το δίκαιο στο βιβλίο, το οποίο με την ευκαιρία ήταν τελευταίο αντίστοιχο του ιδιωτές μου, πρόσφερε η οικογένεια στο Δίκαιο Ισμίδων για την τιμή που μας έκανε να οργανώσει. Το ίδιο βιβλίο Ευαγγελίδης στο Τρίγλιο διατυπώνει την πρόκληση ότι αργά ή γρήγορα η Ορθόδοξη Εκκλησία θα καθιερώσει η εορτή του Αγίου Χρυσοστόμου. Πρόκληση η οποία επαληθεύτηκε το 1992, δηλαδή 58 χρόνια μετά την έκδοση του βιβλίου, όταν η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας Ελλάδος ανακήρυξε Αγίους τον Χρυσόστομο Μένης και άλλους 4 ιεράρχες που μαρτύρησαν ήδη από την συγγνώμη των ονόματά τους, αλλά ο Μεσσίωνας με Περγάμου ήταν η Παρθαγωνίκα Ανάσης Πιστικίδης, έχουμε βοηθήσει το γιο του, το ξέρετε, το σύνολο γνώση, που τον γνώρισε προσωπικά. Στην Τρίγλια που είναι στοιχεία τα οποία εγώ δεν ήξερα, τα μαθαίνω από το Θανάση Πιστικίδη. Στην Τρίγλια που υπαραγραφούσε, ερχόταν ο Ευαγγελίδης όταν δεν ήταν υποχρεωμένο να ταξιδεύει τα καλοκαίρια να δει τους συγγενείς και φίλους του και την πατρική του περιουσία. Ούτε ήξερα ότι έχει περιουσία, ούτε συγγενείς μακρινούς όμως ο εκτός. Το γνώρισα τον φθινόπωρο, συνεχίζει ο Πιστικίδης, το 1934, όταν ήρθε στην Αθήνα μαζί με τον άλλο ξέχαστο στον Πλεγνό, τον Φίλιππο Καβουνίδη. Ήρθε για να παρουσιάσει το βιβλίο του που μόλις εξέδωσε τότε, το Βρύλιον Τρίγλιο. Τον θυμάμαι, σεβάσμιο γέροντα, μιλήχη, ευγενέστατο, γλυκύτατο, να συνομιλεί με τους συμπατριώτες συνομιλίκους του για την Τρίγλια, εκεί, στο καφενείο του θείου μου Βασίλη Πολυβίδη. Ήμουν ο μικρός του καφενείου, τον άκουγα με ανοιχτό στόμα και τον περιπιόμουν, μου χάζε το βιβλίο του με ιδιόχειρη αφιέρωση, πόσο λυπάμαι τώρα για το χάσιμό του. Δεν το κάναμε τώρα. Ο Τρίφων Ευαγγελίδης, όπως γράφει και ο Θανάσης Πιστικίδης, πέθανε το Φλεβάρι του 1941, όταν η Ελλάδα νικούσε στα αλβανικά βουνά. Ήταν τυχερός, μέσα σε εισαγωγικά γράφω εγώ, γιατί δεν πρόλαβε να δει την Ελλάδα υποδουλωμένη και να ζήσει την κατοχή. Και θα τελειώσω με το συγγραφικό έργο του. Θα τελειώσω με το συγγραφικό έργο του Τρίφωνος Ευαγγελίδου, το οποίο είναι τεράστιο και όπως έχουν πει άλλοι αποδειότεροι από μένα, εξαιρετικά σημαντικό. Έχει γράψει ή μεταφράσει περισσότερα από 50 βιβλία, από τα οποία τουλάχιστον τα μισά είναι πολυσέλιδα. Δεκάδες είναι εξάλλου τα άρθρα και διατριβές του που έχουν δημοσιευτεί σε ελληνικά και ξένα περιοδικά ιστορικού και φιλολογικού ενδιαφέροντος. Αναφέρω τους τίτλους ορισμένων από αυτά. Εκκλησιαστικός Φάρος Αλεξανδρίας, Φραγικά, Επιστημονική Επιτροπή Βυζαντινών Σπουδών, Πλάτων, Μίσων, Εβδομάς, Δελτίο Ιστορικής και Εθνολογικής Εταιρείας, Αττικών Ημερολόγιων, Ημερολόγιων Σκόπου, Πανελλήνιων Λεύκομα, Ημερολόγιων των Ηνωμένες Πολιτείες, Παραδιακού Συλλόγου Παροδιακού Απόλλων, Νεολόγους των Νικόλων, Δελτίων Νοηγαλοσπολιτών, Φλιξινό Ιβραήλας Ρουμανίας, Κοινοφάνης, Ρωμανός Μουλοδός, Εκό Ντοριάν, Σωτήρ Εστία και το συλλογικό έργο Αγγίλαδη από τα Μουδανιά και τα Αγγίλια. Τέλος, συνέγραψε λίμματα στη Μεγάλη Ελληνική Εγκυκλοπαίδεια του Χρυσού. Συνεργάστηκε με τις ημερήσιες εφημερίδες Ακρόπολης, Πρωία, Εφημερίδα, Νέα Εφημερίδα, Μεγάλη Ελλάς, Μονικαίο Οριοντάλ, Ροδιακή και άλλα. Τελειώστε εσείς για να φτάσουμε στο χειρόγραφο που θα φτάσουμε στο δετάλιο.
πρόσφατα έμαθα ότι η Βίσβικος νήσος ή η Βέσβικος η Καλώνυμος είναι εκεί που κρέμασαν το Μεντερές. Και πού είναι σήμερα Το Ιμραλί. Το Ιμραλί. Εκεί είναι και ο Τσαλά. εκεί φυλάνε τις Ναι, φυλακές ναι, των ναι. Μεσονών. Εγώ πήγα στο Ομοσπονήσιο, το μεγάλο Ομοσπονήσιο που Ναι. λένε το Τσούμ. Και έχει γράψει δύο σελίδες στο βιβλίο εκεί ο παππούς για το νησί αυτό. Δηλαδή ήταν σαν άλλο. Καμελίες έχει μεταφράσει μεγαλύτερα. Πόση ώρα κάνει να δούμε μόνο τους τίτλους. Πόσο καιρό κάνει να τα γράψει όλα αυτά. Συνέχεια. Τελείωσε. Το 92 πόσο ήταν. Εδώ έχουμε μια χειρόγραφη σελίδα από το έργο του, έχει δύο ανέκδοτα, ένα αυτή εδώ είναι. Το ένα είναι η ιστορία του ελληνικού τύπου και το άλλο είναι οι κοινότητες και την Μελλοντική. Στην περίοδο της Δημοκρατίας. Μάλιστα νομίζω αυτό που είχε παραγγείλει ένας συντακτός, δεν ξέρω, ο Αλός επέθανε και δεν είναι. Τώρα, τα τελευταία χρόνια αρκετά από τα βιβλία του επανεκδόθηκαν. Μερικά μάλιστα περισσότερες από μία φορές, ενώ δύο από αυτά μεταγλωτίστηκαν στην καθολικοποιημένη. Για να μην σας κουράσω, θα αναφερθώ εν συντομία στα κυριότερα από αυτά. Το Γιαννόν Πολιτεία Πιερό σημαντικό γιατί ήταν διδακτορική του διατριβή. Αν τα βάζετε εσείς, βάζετε. Αν το έχουμε δει πιο πριν τη Γιαννόν Πολιτεία στην αρχή. Το είδαμε στην αρχή. Γιαννόν Πολιτεία, ιστορία βυθινιακής πόλης του Αθήνα 92, σελίδες 74, αρχαϊστή. Όπως θα έχει γράψει ο ίδιος στο βιβλίο. Ιστορία του Όθωνος Αθήνα 1893, σελίδες 878. Το βιβλίο αυτό ανατυπώθηκε το 2003. Η ιστορία του κυβερνού της Ελλάδος Καποδιστρίου, Αθήνα 1894, σελίδες 528 σελίδες. Το βιβλίο αυτό εκδόθηκε το 1996 από το Εκδοτικό Εικονέα Σύνορα Λιβάνι, μεταγραμμένο στην απλή νεοελληνική από τον φιλόλογο Κ.Ι. Τσαούση. Ενώ το 2005 ανατυπώθηκε από δύο εκδοτικούς οίκους η πρωτότυπη. Η ιστορία της ποντικής και όχι ποντικής τραπεζούντος, Οδυσσός 1898, σελίδες 296. Το βιβλίο αυτό εκδόθηκε το 1994 στη Θεσσαλονίκη από τον εκδοτικό οίκο Αδελφών Κυριακίδη, μεταγλωτισμένο στην απλή ελληνική τον καθηγητή συγγραφέα Αριστίδη Πεσόπουλο. Βρύλιον Τρίγλια, Αθήνα 1934, σελίδες 151 με χάρτη του εικόνες. Ιστορία του επικισμού της Ύδρας, βραβείο Ακαδημίας Αθηνών, Αθήνα 35, σελίδες 217 με χάρτη. Η παιδεία Ευρωποκρατίας στις 2 τόμου, βραβείο Ακαδημίας Αθηνών, Αθήνα 1936, σελίδες 1070. Το μνημειώδες, όπως έχει χαρακτηριστεί αυτό το έργο του Τρίφωνα του Βελγίου, έχει ανατυπωθεί τουλάχιστον 2 φορές, το 1992 και το 2009, ενώ το 1973 εκδόθηκε με επιμέλεια του ΚΘ Λάπα, ευρετήριο του έργου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ακριβώς για να δούμε την αξία των θετικών, θα ξεκινήσω από τα αρνητικά. Πώς με ταλαιπώρησε εμένα ο Τρίφων Ευαγγελίδης. Όταν ξεκινήσαμε, και ήταν και ένα από τα θέματα που αντιμετώπισα στην δουλειά αυτή, θεωρούσαμε ότι για την Τρίγλια
θα καλυπτόμουν απολύτως για τη συγγραφή του βιβλίου του νεότερου, αυτού που θέλαμε να φτιάξουμε. Σύντομα όμως, ξεκινώντας από το γεγονός ότι η σημείωση 14 είτε λείπει είτε περιλαμβάνεται στη 13, θα σας βάλω σε μερικές λεπτομέρειες, έτσι για να δείτε λίγο και την αγωνία μιας τέτοιας δουλειάς, να τη μοιραστούμε. Με αποτέλεσμα από τη 14 και μετά να πρέπει να αποδίδουμε σε κάθε σημείωση τον αριθμό της επόμενης. Διαπίστωσα μια σειρά από προβλήματα που μάλιστα είχαν ως αποτέλεσμα να αναθεωρήσω την εκτίμησή μου ότι μπορούσαμε να στηριχτούμε αποκλειστικά στη συγκεκριμένη πηγή για μια πλήρη και ασφαλή αποτύπωση της ιστορίας της Τρίγλιας. Από την άλλη πλευρά, ωστόσο, ο όγκος των πληροφοριών αλλά και των πηγών που παρατίθενται μαρτυρούν σοβαρή εργασία. Δηλαδή, βλέπεις ότι είναι ένα βιβλίο το οποίο δεν είναι απλώς κάποιος φιλολογίζων, ιστοριο, δίφης που θα γράψει και ένα βιβλίο για τον τόπο του. Είναι επιστημονική εργασία. Οπότε άρχισα να σκέπτομαι ότι πιθανώς υπήρξε μεταθανάτια. Αυτό, όπως είδαμε, δεν ισχύει. Όμως, από ό,τι μου είπε ο εγγονός του, πραγματοποιήθηκε στα τελευταία έτη της ζωής του Ευαγγελίδη και είχε αδυνατήσει και η όρασή του. Επομένως, πιθανώς δεν μπορούσε... η υγεία του ήταν επισφαλής πια. Και η υγεία του. Ίσως δεν μπορούσε να ελέγξει τα δοκίμια σχολαστικά. Θα ξεκινήσω λοιπόν από τα προβλήματα για να προχωρήσω κατόπιν στη θετική αποτίμηση του έργου αυτού και του συγγραφέου του, για την οποία, για την αξία τους, σπέβδω να διαβεβαιώσω, δεν αμφέβαλα καθόλου ούτε προς στιγμή. Πρώτον, λοιπόν, θα σας πω 5 προβλήματα που μας παρουσιάζει ο Τρίφων στο βιβλίο του. Καταρχάς, η σύνδεση της Τρίγλιας με το αρχαίο Βρύλιον μοιάζει να αποτελεί επιδίωξη του συγγραφέα, λέει χαρακτηριστικά «θέλομεν αποδείξει». Αυτό τι μας δείχνει, πάρα πολύ συχνά οι παλιοί λόγοι και οι ιστορικοί θέλανε με το ζόρι κατά κάποιο τρόπο να συνδυάσουν ένα νεότερο οικισμό ελληνικό με έναν αρχαιότερο. Και μας μπλέκει λοιπόν με μια σειρά από μαρτυρίες, μας λέει ότι το Βρύλιον έχει υπάρξει στην Ακρόπολη σε επιγραφή μαζί με άλλα πολίσματα, που ήταν στην Αθηναϊκή Συμμαχία, δηλαδή πλήρωναν φόρο. Μας λέει βέβαια ότι ο Μπεκ σε αλληλογραφία μεταξύ τους δεν το περιέλαβε σε μια ανακοίνωση στην Ακαδημία του Βερολίνου του 1948, δεν είπε πού ήταν το Βρύλιον. Δηλαδή δεν γνωρίζουμε το αρχαίο Βρύλιον που ακριβώς ήταν. Από αυτή τώρα όμως τη σημείωση, την αλληλογραφία με τον Μπεκ, βλέπουμε ότι ο Ευαγγελίδης έχει άμεση επικοινωνία με σημαντικές προσωπικότητες της εποχής του, επιστήμονες διακεκριμένους, ειδικά στη Γερμανία. Επίσης, μας αναφέρει ότι ο Πλίνιος ο νεότερος μιλάει για κάποιο Βρύλιον, στο μυχό του κόλπου της Κίου, δηλαδή όχι στην είσοδο που είναι η Τρίγλια. Αλλά, λέει ο Ευαγγελίδης, ο Στέφανος ο Βυζάντιος στον 6ο αιώνα μετά Χριστόν, αρκετά δηλαδή αργότερα, μιλά για πόλη της Προποντίδας Βρύλιον κοντά στο Δασκύλιον, που το Δασκύλιον ξέρουμε ότι ήταν δεξιά του κόλπου της Κίου. Άρα, επιλέγει κατά κάποιο τρόπο ποιον ιστορικό θέλει να ακολουθήσει. Χωρίς συγκεκριμένη τεκμηρίωση και μάλιστα προθύστερα, δηλαδή κάνει συνέχεια πίσω μπρος. Και πρέπει να σας πω, γι' αυτό δεν το έφερα το αντίτυπο το δικό μου, γιατί είναι πολύτιμο. Το έχω δουλέψει τόσο πολύ με μολυβάκια να σημειώνω τι λέει σε αυτή τη σελίδα και τι λέει στην παρακάτω, που δεν το βγάζω από το σπίτι μου αυτό το βιβλίο. Και επειδή είναι και πολύτιμο βέβαια. Λέει λοιπόν ότι πιθανώς, λέει, στα βυζαντινά χρόνια η Τρίγλια ήταν σε εσωγειότερο σημείο, δηλαδή στην ενδοχώρα, όπου η περιφέρεια Παλαιοχώρια, που αργότερα ο ίδιος τη λέει Παλιόχώρα, δηλαδή έχουμε και διαφορετικό τρόπο γραφής ονομασιών, τοπονημίων, παρά την Πεφλαώνα και τα λοιπά, όπου σώζονταν κάποια ερείπια με βυζαντινά νομίσματα, είχαν βρεθεί βυζαντινά νομίσματα. Και εν συνεχεία, λέει, διατήρησε το όνομα Βρύλιον μέχρι το 8ο, ίσως και 9ο αιώνα. Μας έχει πει ότι η Τρίγλια ήταν στην ενδοχώρα, αλλά το Βρύλιον κράτησε την ονομασία του μέχρι τον 9ο αιώνα. Στον 9ο-8ο αιώνα έχουμε τις πρώτες μονές στην ακτή, τη μονή Τριγλίας. Δηλαδή προσπαθεί κάπως, ας πούμε, με το ζόρι να συνδέσει το αρχαίο Βρύλιον που δεν ξέρουμε που ήταν με την Τρίγλια. Στην ουσία, αυτά που τα συνδέουν είναι ένα ρο, ένα ρο και ένα λάμδα. Ήταν. Όλοι οι συγγραφείς γράφουν ότι ήταν. Δεν ξέρουμε που δεν ήταν. Σας λέω με λεπτομέρειες, δεν είναι τόσο εύκολο. Το Βρύλιον δεν ξέρουμε που ήταν. Στο πίνακα αυτό το
που λέει Σιγηρής και τα Ναι, λοιπά. ναι. Ξέρουμε ότι είναι στην περιοχή εκεί. Λέει και Βρυλής, Βεβαίως ότι τη λέει. ήταν στην περιοχή αυτή, Στη Βυθινία. αυτή και τα λοιπά. Αλλά δεν ξέρουμε πού είναι ήταν. το ίδιο με την Τρίλια και εγώ δεν ξέρω. Έτσι. Αλλά όπως το λέει, ότι ο παλιός οικισμός του Βρύλιο ενώθηκε με τα μοναστηριά, το μοναστηριότοπος έγινε Τρίλια. Όχι δεν ήταν εκεί, κάπου εκεί ήταν. Μιλάμε για τη σύνδεση της ονομασίας Βρύλιον με την Τρίγλια. Έτσι. Αυτό που είναι μπορεί να βέβαιο. μην είναι δεδομένο. Αυτό. Λοιπόν, τι μεσολάβησε μεταξύ του 9ου και του 12ου αιώνα, ο γεωγράφος Ερίκος Κίπερ, που πάλι ο Ευαγγελίδης αλληλογραφεί μαζί του και είχαν συναντηθεί και στην Αθήνα, του έγραψε ότι δεν έβαλε το αρχαίο Βρύλιο στους χάρτες του, γιατί θεωρούσε αβέβαιη τη θέση του Βρυλίου. Τώρα, σημειώνω τη λόγια σύνδεση της Τρίγλιας με το Βρύλιον. Φαίνεται ότι ενστερνιζόταν ο λεξικογράφος Καρλάτος Βυζάντιος, οι συγγραφείς των Βυθινιακών Μάρκος Κλεόνυμος και Χρήστος Παπαδόπουλος, που έβγαλαν το βιβλίο του στην Κωνσταντινούπολη το 1868, και ο ημέτερος χαρτογράφος Μαργαρίτης Δήμητσας, γράφει ο Ευαγγελίδης, σε χάρτη των ελληνικών χωρών στη Βιέννη, τον εξέδωσε το 1887. Που σημαίνει ότι οι νεότεροι Έλληνες, ας πούμε, λόγοι, ιστορικοί κτλ. Θέλουν να ταυτίζουν το Βρύλιον με την Τρίγλια. Εμείς είμαστε επιφυλακτικοί. Σας επισημαίνω επίσης ότι γλωσσολογικά το βρου, το β, δεν μετατρέπεται σε τρ. Έτσι. Δηλαδή το που βουφού, τα χιλικά μπορούν να έχουν μεταξύ τους Φερενίκη, Βερενίκη. Έτσι, το βρου με το τρου. Πάντως, αναφέρει, με συγχωρείτε τώρα γιατί τα λέω και ελεύθερα κάπως. Λοιπόν, αναφέρει βέβαια την εκδοχή για τον Μπαρμπουνάκη, την Τρίγλη, τη θεωρεί κατώτερη και λέει την ΕΣ προσπαθούσε να αιτιολογήσει ως ταύτινος προκύψασαν εκ του Τρίγλης για να συνεχίσει σχεδόν απολογούμενος του λόγου εντάφτα γενόμενος ουκ άσκοπον θεωρώ να είπω λίγα την άπερη του εχθείους τούτου, ο οποίος ηχθής είναι ωραία την όψη και θαυμασία την γεύση Τρίγλε. Είναι ωραίο το ψάρι μας, σε πάση περιπτώσει. Και αν προέρχεται από εκεί το όνομά μας, συνδέεται με ένα πολύ ωραίο ψαράκι. Δεύτερο θέμα που αντιμετώπισα. Η προσπάθεια πιθανώς μεγέθυνσης της αξίας της Τρίγλιας βρίσκεται πίσω από το γεγονός ότι ο Ευαγγελίδης συνέδεσε εσφαλμένα τη μονή Αγίου Στεφάνου της Τρίγλιας με τη μονή Χινολάκου. Ήδη από το 1925, στο βιβλίο του για τις μονές του Βυθινικού Ολύμπου ο Μενθών ανέφερε ότι βάσει της γεωμορφολογίας Χινολάκου, περιμένουμε να υπάρχει κάποια γούβα, και πηγών, η μονή Αγίου Στεφάνου με την επωνυμία Χινολάκου βρισκόταν ανατολικά της Προύσας και όχι βορειοδυτικά όπως η Τρίγλια, διόρθωση που δεν φαίνεται να έχει υπόψη του Ευαγγελίδης, εκδίδοντας το βιβλίο του 10 χρόνια αργότερα, γιατί δύσκολα θα φανταστούμε ότι γνώριζε και την αγνόησε, οπωσδήποτε θα απαντούσε αν την είχε υπόψη του. Να σας πω πάντως ότι το γεγονός ότι την αναφέρει ως Χινολάκου έκτοτε αναπαράγεται και είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Ότι δεν πρέπει να τη λέμε μονή Χινολάκου, το γιατί έγινε το λάθος είναι με μεγάλη ιστορία. Τρίτο ζήτημα, ένα ερωτηματικό που δημιουργείται εξάλλου, ήταν το που φυλασσόταν η Παναγία Επίσκεψης, η Εκκλησία. Με τον κάπως συγκεχημένο τρόπο του αναφέρει. Η Αγία Επίσκεψης, προσέξτε τώρα έχουμε τρία ονόματα, ή των αΐδριων εν Τριγλία μικρών, ενώ είχε κατατεθεί κατά την παράδοση η πολύτιμος μοσαϊκή εικόνα της Θεοτόκου που ξέρουμε ότι είχε βρεθεί από μουσουλμάνους μάλιστα που την παρέδωσαν στους χριστιανούς. Άρα μας μιλάει για ένα μικρό αΐδριο. Πρώτερον μεν, τώρα το πρώτερον δεν μας λέει πρώτερον από το τέλος ή πρώτερον αυτής της τοποθέτησης, βρίσκεται εν τον αΐδριο του Αγίου Δημητρίου. Και αυτό είχε, αλλά ήταν πανηγυρικός, με την έχθη, μεταφέρθηκε, εις την απ' αυτής κληθήσαν επίσκεψη, εξαλειφθέντος του ονόματος του Αγίου Βασιλείου. Τρίτη εκκλησία εδώ πέρα. Δηλαδή δύο εκκλησίες που πήρανε από την επίσκεψη που τοποθετήθηκε μέσα της, μία από αυτές έχει μετονομαστεί. Αν διαβάσετε το Τσίτερ. Έχω διαβάσει το Τσίτερ. Εκεί λέει ότι γκρέμισε τον Άγιο Δημήτρη και το πήγανε στον Άγιο Βασίλη. Και ο Άγιο Βασίλης έγινε επίσκεψη. Έτσι ακριβώς. Στο Κέντρο Μικροασιατικών Σπουδών, που έχουμε τις μαρτυρίες του Τριλιανού, τις προφορικές, έχουμε ότι ο Άγιος Βασίλειος κάηκε.
Και δεν αναφέρεται από πουθενά Άγιος Βασίλειος στα χρόνια από τα τέλη του 10ου, από το περίπου... Ο Τσίπερο, ο γιατρός ο Τσίπερο, αυτούς που παίρνανε... Θα σας δώσω το αντίστοιχο μου κεφάλαιο και θα τα δείτε. Έχω μπερδευτεί πάρα πολύ, όπως βλέπετε. Ας μην έχουμε παρεμβάσεις και αν θέλουμε να πούμε κάτι στο Η τέλος. ιστορία είναι πάντα φλέγον θέμα. Και ζωντανό. Μαθαίνουμε λοιπόν ότι είχε καεί. Πιστεύω τώρα, ο Μήλας, αντιγράφοντας τον Ευαγγελίδη, μάλλον, τη φωτογραφία του σε Μεγάλης Εκκλησίας που είναι στον Τερέ, αυτές που πρωτοσυναντάμε όταν φτάνουμε στην Τρίγλια, τη λέει Άγιο Βασίλειο. Πιθανολογώ, επειδή κάτω στον Τερέο, σε όλες τις άλλες απαριθμίσεις ναών που έχουμε μεγάλων ενοριακών της Τρίγλιας, γιατί η Τρίγλια έχει πάρα πολλές εκκλησίες και μικρές και μεγάλες, πρέπει να είναι ή ο Άγιος Γεώργιος ο κάτω, ή η Μητρόπολη, που πιθανολογώ τώρα ότι ήταν στη θέση του Αγίου Βασιλείου που είχε καεί, που μετά εκεί τοποθετήθηκε η Παναγία Επίσκεψη και γι' αυτό η Μητρόπολη της Τρίγλιας γιορτάζεται το 15 Αύγουστο. Και έχουμε και φωτογραφία Εράνου και τα λοιπά στο 15 Αύγουστο. Βλέπετε δηλαδή λίγο ένα θρίλερ κατασκοπευτικό εδώ για να βρούμε λίγο την άκρη. Τέταρτο θέμα. Έχουμε διάφορα, σας είπα ότι έχουμε παλαιοχώρια και αλλού παλαιοχώρα. Έχουμε να αναφέρει κάποιες ανακολουθίες, δηλαδή ίδρυση της Μονής Αγίου Στεφάνου, 710 σε μία σελίδα, 720 σε μία άλλη. Ο Ιωάννης ο Κατακουζινός στον 13ο και αλλιώς στο 14ο αιώνα, που είναι και το σωστό. Και στο κεφάλαιο που αναφέρεται στον θεολόγο Μελέτιο Συρίγο, μια ολόκληρη παράγραφος έχει μεταφερθεί από το τέλος του, στη σελίδα 80, στη μέση του επομένου κεφαλαίου, σελίδα 81. Άρα, όποιος κάτσει και ψηρίσει, έτσι πρέπει να κάνει πάρα πολλή δουλειά για να το διαβάσει σωστά το βιβλίο. Πέμπτον, το πρόβλημα που σας προανέφερα με τις σημειώσεις, λείπει μία σημείωση και επίσης στη σελίδα 78-79 έχουμε δύο σημειώσεις με αριθμό 128. Με αυτά λέω και με άλλα, πολύ με πέδεψε ο Τρίφων Ευαγγελίδης, αλλά ελπίζω να με συγχωρεί που εξέθεσα τα τροτά του σημεία, γιατί ασχολήθηκα τόσο πολύ μαζί του και με πάρα πολύ αγάπη. Να δούμε πόσο του οφείλουμε και από πού τα άντλησε, γιατί είπαμε έχει χρησιμοποιήσει έναν ποταμό πηγών. Από τις 100 σελίδες του βασικού του κειμένου, οι 20 πρώτες είναι αφιερωμένες στην ιστορική αναδρομή της περιοχής της Τρίγλιας, ενώ 50, δηλαδή οι μισές περίπου από το ψαχνό, ας το πούμε έτσι, του βιβλίου, αναφέρονται στις μονές, στους ναούς και στα προσκυνήματα γύρω στο χωριό. Η αρχιτεκτονική, δηλαδή η εκκλησιαστική, είναι πάρα πολύ σημαντική για την Τρίγλια. Ακολουθούν 10 σελίδες με αναφορές στα σχολεία και τις προσωπικότητες της Τρίγλιας, που οι περισσότερες, να το σημειώσω, έδρασαν είτε και εκτός της πατρίδας τους, είτε κυρίως εκτός της πατρίδας τους. Όπως τώρα φεύγουμε στο εξωτερικό πολύ, το ίδιο γινόταν στα τέλη του, γύρω στο 1900, γιατί έχει αρχίσει, καταραίει η Οθωμανική Αυτοκρατορία και οι ανήσυχοι Έλληνες και άλλοι φεύγουν στο εξωτερικό. Ξεκινά, νομίζω έχει ενδιαφέρον να δούμε λίγο ποιους ανθρώπους αναφέρει ο Ευαγγελίδης ως σημαντικούς. Ξεκινάμε τους ιερωμένους, με πρώτο απ' όλον βέβαια τον Άγιο Χρυσόστομο, Καλαφάτη, Σμύρνης, γεννημένο το 1867, δηλαδή είναι περίπου της ίδιας ηλικίας, ακριβώς. Διόδωρο Κάρατζη, Σισανίου και Σιατίστης και μία παράγραφο αφιερώνει σε ένα παλαιότερο, τον Ιωαννίκιο Γιαζιτζόγλου, επίσκοπο Δισκάτης. Συνεχίζει με δασκάλους και γιατρούς. Ξεκινάμε με τον Μιλτιάδη Παπαδόπουλο από Αλεξανδρή, συνεχίζει με τον ιατρό και κοινοτικό παράγοντα Ιωάννη Τζιβάνη, με αφορμή τον οποίο μας δίνει την πληροφορία ακριβώς για το γεγονός ότι συνελήφθη το 1892 ως ύποπτος κατασκοπίας. Να σημειώσω ότι η Μονή η Σιγριανή δεν είναι στην Τρίγλια, είναι απέναντι από τη Βέσβικο, αλλά σε άλλη πλευρά του κόλπου της Κίου και είναι πάρα πολύ σημαντική για το πρώιμο χριστιανισμό στην περιοχή. Και αυτός ο γιατρός τον υποστήριξε, τον βοήθησε. Και αναφέρει πως ένας Γερμανός βυζαντινολόγος, είμαστε σε μια εποχή που οι βυζαντινές σπουδές αναπτύσσονται στη Γαλλία και στη Γερμανία.
ενώ παλιά το Βυζάντιο έτσι είναι ο αντίπαλος της Δύσης, της Καθολικής Δύσης και δεν του δίνουν σημασία, είναι το σκοτεινό, το κακό κτλ. Είναι η εποχή που αρχίζει αυτό το ενδιαφέρον και βρίσκουν την ευκαιρία και οι λόγοι από την ελληνική πλευρά να ανταποκριθούν. Και μας λέει ότι αναφέρθηκε Γερμανός καθηγητής σε κείμενο του για τον Κρουμμπάχερ, τον πολύ μεγάλο βυζαντινολόγο, αναφέρθηκε σε αυτήν την αρχαιολογική στην ουσία έρευνα που έκανε ο Ευαγγελίδης στην Μονή της Ιγριανής. Ακολουθεί η αναφορά σε ένα γιατρό, τον Βασίλειο Βασιλιάδη, που είναι μία γραμμούλα που είναι συγκλονιστική, γιατί μας λέει ότι ο άνθρωπος αυτός μετά την καταστροφή βρέθηκε στη Νέα Τρίγλια και αυτοκτόνησε. Έτσι, δεν έχουμε πολλές αναφορές και είναι συγκλονιστικό να συλλέγουμε τέτοιες λεπτές πληροφορίες, γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος γράφει ως ιστορικός, αλλά γράφει και για τον τόπο του και για τους ανθρώπους που γνώρισε και αγάπησε. Και πρέπει να κρατάει αυτή την ισορροπία, να φαίνεται αντικειμενικός, αλλά ταυτόχρονα δεν πάβει να αγαπάει αυτούς για τους οποίους γράφει. Γράφει μετά για τον ιατρό Ιωάννη Κρυσταλλίδη, ο οποίος είχε, ακούστε τώρα, είχε σταδιοδρομήσει στο Χαρτούμ. Στο Σουδάν. Στο Σουδάν. Και γύρισε στην Τρίγλια, πριν την καταστροφή αυτά, και έφτιαξε, λέει, μια μεγάλη λαμπρή κατοικία στο Μεϊντάνι από πάνω της Τρίγλιας. Και γράφει ο Ευαγγελίδης, «Τις Τούρκος άραγε λιμένεται νυν αυτήν». Έτσι, πετάει ένα πικρό, βέβαια, σχόλιο. Αναφέρει επίσης τους γιατρούς Απόστολο Τσίτερ, τον οποίο έχει γνωρίσει, τους υπόλοιπους που αναφέρει δεν τους ξέρει, αλλά έχει ψάξει να τους καταγράψει, Ορδάνης Κελάδης, Αναστάσιος Κελέκης, Σπυρί, Δονήσος Κελέκης και οι γυναικολόγοι, οι γυναίκες Αγγελική Τσάκωνα και Βικτωρία Μαργαριτοπούλου. Και οι δασκάλες Αναστασία Φούντα και η μία θυγατέρα Ηρακλή Τσίτερ. Ενδιαφέρεται επομένως και για τις γυναίκες, να του το στα σύν του. Τώρα, αφού μας έχει πει για αυτούς, δηλαδή ιερωμένους... Το Κάρατσις τον Δεσπότη. Ορίστε. Το Δεσπότη, τον Κάρατσις που... Ναι, είπα ότι τον έχει δεύτερο, αμέσως μετά τον Χρυσόστομο. Βεβαίως. Αυτός χρηματοδότησε και το βιβλίο. Ακριβώς. Αφού μας λέει λοιπόν για αυτούς τους ιεράρχες και τους γιατρούς και δασκάλους, μας γράφει για το Σάπαρη, ο οποίος είναι μικρότερος του αρκετά. Δηλαδή θα περίμενε κανείς τον εαυτό του να τον έχει τώρα. Βάζει όμως πρώτα, ίσως από αυρότητα, από σεμνότητα, άλλους ανθρώπους με τους οποίους έχει και ο ίδιος συνεργαστεί και βεβαίως ο Άγιος Χρυσόστομος. Και εν συνεχεία μετά το Σάπαρη αναφέρει εξαίματος συγγενείς ή εξαγχιστής του Αγίου Χρυσοστόμου. Τον Ευγένιο Καλαφάτη, τον Νικόλαο Σοφοκλέους, τον Μουμτζή, τον Τσίτερ κτλ. Δεν σας τους αναφέρω όλους. Και μετά βάζει τον εαυτό του. Ποιον έχει αφήσει τον Καβουνίδη. Πιθανώς, σκέφτομαι, γιατί ενώ ο Καβουνίδης και ο Σάπαρης κατά κάποιο τρόπο είναι στην ίδια κατηγορία, είναι μεγαλέμποροι, εφοπλιστές κτλ. Και ευεργέτες της Τρίγλιας και της ίδιας ηλικίας, ίσως αφήνει τον Καβουνίδη τελευταίο, γιατί είναι ο Καβουνίδης που φέρνει τους Τριγλιανούς στην Ελλάδα. Άρα θα κλείσει με αυτόν. Λέει λοιπόν για τον εαυτό του ότι γεννήθηκε, λέω εγώ, την μέρα του Αγίου Τρίφωνα, για τις σπουδές του, για τη γάμο του με κόρη Ζολότα, δεν αναφέρει το όνομά της, 4 ιούς επιστήμονες και μία θυγατέρα, και μετράω από κάτω 45 μείζονες και 25 ελάσσονες δημοσιεύσεις. Ένας ποταμός είναι από αυτούς τους ανθρώπους τους χαλκέντερους, τους παλιούς λογίους, όπου διοριζόταν, όπου ταξίδευε, έγραφε και ένα βιβλίο για τον τόπο αυτό. Και μου έχει κάνει εντύπωση και εμένα, με το που τον έμαθα το όνομά του, ότι πόσες φορές τον συναντάω μπροστά μου σε βιβλιοθήκες και σε αναφορές. Και κλείνει με τον Καβουνίδη, τον Φίλιππο, με τους γιους του Καβουνίδη και αφήνει για το τέλος μια παλιότερη προσωπικότητα, δεν ξέρω αν σας κουράζω, αλλά έχει ένα ενδιαφέρον για τον Μπαλαμπάνοφ, ο οποίος είναι από πατέρα, ήταν γεννημένος το 1837, παλιά γενιά, αλλά επειδή έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον, κάνει εκτενή αναφορά, λέει ότι ήταν γεννημένος μεγαλωμένος στην Προύσα, από πατέρα Βούλγαρο και μάνα Τριγλιανή. Και αυτό ήταν, φαίνεται, ένα παιδάκι πάρα πολύ έξυπνο, το είχε ο δεσπότης της Προύσας αναλάβει από την σκέπη του, ας πούμε. Σπούδασε το παιδί αυτό, πήγε και στην πόλη, σπούδασε. Και εν συνεχεία, με όλα αυτά τα εφόδια που είχε πάρει, ας πούμε, την ελληνική του καταγωγή και πήγε και στην Τρίγλια και έβγαλε και λόγο κτλ. Όμως, φαίνεται, μίλησε και η βουλγαρική καταγωγή μέσα του και προσχώρησε στους υποστηρικτές της εξαρχίας και της δημιουργίας, ας πούμε, της Βουλγαρίας ως κράτος.
Βέβαια, καταλήγει ο Ευαγγελίδης ότι το 4-6 ήταν απεσταλμένος των Βουλγάρων στην Αθήνα, αλλά παραιτήθηκε. Φαίνεται ίσως να είχε και κάποια συνδυσιακά προβλήματα αυτός ο άνθρωπος και αποσύρθηκε για 10 χρόνια μέχρι που πέθανε, φιλολογώντας πλέον, ας πούμε, και σαν αρχαιολόγος και ιστορικός. Ένας ενδιαφέρον, λοιπόν, κατά το ήμιση Τριγλιανός, που ίσως δεν είναι τόσο συχνός, γνωστός και τον διασώζει ο Ευαγγελίδης. Κλείνει με 20 σελίδες λαογραφικές αναφορές και με 2 σελίδες βιβλιογραφία στα σπουδαιότερα έργα, αλλά σας επισημαίνω ότι έχουμε 28 σελίδες με 168 σημειώσεις. Και μέσα το κείμενο έχει έναν ποταμό πηγών. Σας λέω μερικές για να δείτε τι έψαχνε. Οθωμανικά μπεράτια, πατριαρχικά συγγύλια, χειρόγραφα από τη βιβλιοθήκη του Μονάχου και άλλες βιβλιοθήκες, από το μετόχι του Παναγίου Τάφου στην πόλη, επιστολές, η ελληνική πατρολογία, νεότεροι ερευνητές, τους οποίους αναφέρει, κτηματολόγια τοπικών μονών, όπου πήγαινε δηλαδή ό,τι έγραφε, ό,τι αρχείο το κατέγραφε. Πολύτιμη είναι, και αναφέρθηκε νομίζω αυτό, η αποτύπωση που έκανε των επιγραφών που σώζονταν στην Τρίγλια, σε επιτύμβιες στήλες, κάποιες σώζονται ακόμα σήμερα, κάποιες έχουν χαθεί. 2 τουρκικές εντυχισμένες στο τζαμί το παλιό, τον Άγιο Στέφανο. Και την κάτωψη της Παντοβασίλισσας έχει κάνει, δηλαδή έχουμε έναν αρχαιολόγο εδώ, περιγραφή του τέμπλου της, αναφορά στις κατεστραμμένες ήδη τοιχογραφίες, για να μην νομίζουμε ότι έγιναν μετά οι καταστροφές, το αναφέρω αυτό παρεπιπτόντως, και το φωτογραφικό υλικό που περιγράφει το βιβλίο. Στην τελευταία του επίσκεψη στην Τρίγλια, μας λέει αφενός ότι είναι ορατές οι καταστροφές από τον πρώτο διωγμό, Αύγουστος 1 με 8 Αυγούστου είναι στην Τρίγλια, επιχειρεί ανασκαφές στη Μονίμη Δικίου. Καταλάβατε, είναι ένας αρχαιολόγος εδώ. Και σημειώνει ότι δυστυχώς δεν είχε φιλμ για να φωτογραφίσει τα αποκαλυφθέντα στο διάστημα της κατάληψης της περιοχής από τα ελληνικά στρατεύματα, ψηφιδωτά στον ναό του Αγίου Στεφάνου. Ο Άγιος Στέφανος, όπως και η Παντοβασίλισσα, είναι αυτοκρατορικά κτίσματα, είχαν ψηφιδωτά, μερικά διακρίνονται και ακόμα και σήμερα, και είχαν σοβατιστεί βέβαια όσο ήταν τζαμί. Και όταν έφτασε εκεί η ελληνική διοίκηση, είχε πάει και ο πρίγκιπας Νικόλαος, ο οποίος του άρεσαν τα βυζαντινά και η τέχνη, τα είχαν αποκαλύψει. Και μου αρέσουν και κάποιες μικρές πινελιές ανθρώπινες στιγμές, που όταν μιλάει για τη Μονίμη Δικίου, με την οποία είχαμε πάει μαζί με τους Τριγλιανούς όταν ταξιδέψαμε εκεί, λέει ότι ενθυμούμε δε, πες ον, ότι καθεκά στην πρωίαν οι Τριγλιανοί, εις τους αγρούς απερχόμενοι και δια της εις το μοναστήριον αγούσης διερχόμενοι, ελάμβαναν παρά του εν τη έξω πύλη σταμένου μοναχού, άρτων και ελέας. Ήταν δηλαδή ο καλόγερος στην είσοδο του μοναστηριού, περνάγανε οι Τριγλιανοί να πάνε στα χωράφια τους και τους έδινε ψωμάκι και ελιές. Τόσο πλουσία εις κτήματα ήτου, αλλά και οι γεωργοί δωρεάν πολλάκις εκαλλιέργουν τα κτήματα αυτής. Βλέπουμε εδώ την παράδοση της συμμετοχικής, έτσι, το πώς οι άνθρωποι τα παλιά χρόνια δουλεύουν όλοι μαζί για τον τόπο τους ή για ό,τι θεωρούν σημαντικό. Κάτι το οποίο έχει γίνει και στη Ραφίνα. Άλλο σημείο ενδιαφέρον είναι ότι εκείνο τον Αύγουστο τον φοβερό κηρύχθηκε αυτονομία στα Μουδανιά. Αρχίζει, διαφαίνεται η κατάρρευση, γίνεται η κατάρρευση των μετώπων και προσπαθούν οι άνθρωποι να δουν πώς θα αυτοοργανωθούν. Και ο Ευαγγελίδης είναι αρκετά τολμηρός και λέει: κατάφυση των αρχόμενων εκηρύχθη η αυτονομία εν Μουδανής, όπου και η Επιτροπή Τριγλιανών δια Βενζινοπλίου μετέβη και ομίλησε ο Τούρκος δήμαρχος, ένας, γιατί και οι Τούρκοι, οι μουσουλμάνοι τέλος πάντων, προσπαθούσαν να δουν και αυτοί πώς